Τον ασκό του Αιώλου άνοιξε η υπουργοποίηση του βουλευτή των ΑΝΕΛ Δημήτρη Καμένου, που ανέλαβε υφυπουργός Μεταφορών και Δικτύων, προκαλώντας άλλο ακόμα και μέσα στον ΣΥΡΙΖΑ. Αφορμή τα υβριστικά, ρατσιστικά και ομοφοβικά σχόλια που έκανε στο παρελθόν μέσα από τον λογαριασμό του στο Twitter, με στόχο τους Εβραίους, την αριστερά, ακόμα και τον ίδιο τον Αλέξη Τσίπρα. Ο Τσίπρας είναι χειρότερος του ΓΑΠ. Είναι εγκληματίας, παρακολουθεί, γνωρίζει 3 χρόνια τι και πώς μας καταστρέφουν και πάει υποψήφιος εκεί. ΣΥΡΙΖΑ σε πλήρη ταύτιση με τις επιταγές του σιωνισμού να διαλυθούν οι άλλες κοινωνίες. Στο Ισραήλ γιατί δεν κάνουν γάμους ομοφιλόφιλων? Πραγματικά μας προσβάλλει και αισθάνομαι ντροπή να υπουργοποιείται ένας τέτοιος άνθρωπος. Δεν νομίζω ένας τέτοιος άνθρωπος χωράει σε καμία κυβέρνηση δημοκρατική. Δεν μιλάω για αριστερή, μιλάω για δημοκρατική κυβέρνηση. Εγώ θα θεωρούσα ότι δεν θα έπρεπε να παραμείνει ο κ. Καμένος στην κυβέρνηση. Αίσθηση είχε προκαλέσει η φωτογραφία που είχε αναρτήσει από την πύλη του Auschwitz, αλλάζοντας το ναζιστικό σύνθημα και γράφοντας «Μένουμε Ευρώπη». Στηρίζω απολύτως την κυβέρνηση Τσίπρα. Δεν είμαι όμως καθόλου ευτυχής με την υπουργοποίηση ενός προσώπου με ακραίες και ρατσιστικές απόψεις. Μετά και από την ανάλυση των καθηκόντων του υπουργού που είναι αρμόδιος για τις συχνότητες και τα δίκτυα, αυτού του υπουργού, ο οποίος στην ουσία εξαπέλει χυδαιότητα και λάσπη απέναντι σε οτιδήποτε ονομαζόταν αριστερό, σε αυτόν ο οποίος εξύβριζε, χυδαιολόγησε το ολοκαύτωμα των Εβραίων. Το ακούτε αριστερή, ο ακροδεξιός φασίστας, υπουργός της κυβέρνησης αριστεράς. Περαστικά σας. Είδα ότι ο κύριος αυτός μόλις υπουργοποιήθηκε στη νέα μας αριστερο-ακροδεξιά κυβέρνηση. Και ντράπηκα. Και ένιωσα την ανάγκη να ζητήσω συγγνώμη από τους νεκρούς του γκέτο. Έστω και με 73 χρόνια καθυστέρηση. Αναδρομικά. Ο Δημήτρης Καμένος δέχθηκε τα βέλη και της αντιπολίτευσης. Όλος ο ΣΥΡΙΖΑ με κατηγορούσε επί χρόνια ως αντισημίτη, ενώ ποτέ δεν ήμουνα, για ένα βιβλίο του Κώστα Πλεύρη που κακώς είχα δείξει την εκπομπή μου έστω και εμέσως και με το οποίο πάντα έλεγα ότι διαφωνώ. Και κάνει υπουργό τον κύριο Καμένο που έχει σειρά δηλώσεων όσο πιο αντισημιτικών μπορεί να διαβάσει κανείς στην Ελλάδα ή στην υπόλοιπη Ευρώπη. Για να κρατήσει την εξουσία ο κύριος Τσίπρας δεν έχει απολύτως καμία αρχή. Ο κύριος Τσίπρας με τις επιλογές του παραβιάζει με κατάφορο τρόπο θεμελιώδεις αρχές και αξίες της αριστεράς και της δημοκρατίας. Η κυβέρνηση, αντί να ξεμπερδέψει με το παλιό, νομιμοποιεί το ρατσισμό και τον αντισημιτισμό. Η υπουργοποίηση του κυρίου Δημήτρη Καμένου, Εβραίος γνωστού για τις ομοφοβικές και ρατσιστικές του δηλώσεις στο διαδίκτυο, δεν αποτελεί απλώς ένα ακόμη πολιτικό ατόπιμα του κυρίου Τσίπρα. Αποτελεί ευθεία προσβολή προς την κοινωνία, στέλνοντας παράλληλα επικίνδυνα μηνύματα. Λίγο πριν κλείσει τον λογαριασμό του στο Twitter, ο Δημήτρης Καμένος ανήρθησε ένα απειλητικό μήνυμα ότι θα κυνηγήσει από τον υπουργικό θόκο όλους όσοι αναπαράγουν τα σχόλιά του. Μπόουλινγκ στον υφυπουργό Σκουλίκια, μόνος μου κι όλοι σας. Κλείνω το account, αλλά υπόσχομαι θα σας βρω ως υπεύθυνος πλέον για τα δίκτυα. Στη συνέχεια, ωστόσο, έριξε τους τόνους με μια ανακοίνωση σε εντελώς διαφορετικό ύφος. Σχετικές αναρτήσεις, οι οποίες εκλήφθησαν ή ήταν προσβλητικές προς συγκεκριμένες ομάδες συμπολιτών μας, με βρίσκουν κάθετα αντίθετο και με την παρούσα ζητώ και προσωπικά συγγνώμη από όσους έχουν ενοχληθεί σχετικά, ενώ καταγγέλλω ρητά τον ρατσισμό, ομοφοβισμό και τον αντισημιτισμό. Πλούσιο είναι το παρασκήνιο για την υπουργοποίηση του Δημήτρη Καμένου. Προηγήθηκαν πολλές καραμπόλες μετά τις έντονες αντιδράσεις τελεχών των ανεξάρτητων Ελλήνων που επιθυμούσαν διακαώς τη συμμετοχή τους στο νέο κυβερνητικό σχήμα. Πρώτος ο Νίκος Νικολόπουλος, ο οποίος απευθύνθηκε με έντονο ύφος στον Πάνο Καμένο και τον ρώτησε «Γιατί με κόψατε?». Μάλιστα, ο βουλευτής είχε συναντηθεί με τον στενό συνεργάτη του Αλέξη Τσίπρα, Νίκο Παπά, στην Κουμουνδούρου. Ακολούθησε η Σταυρούλα Ξουλίδου, η οποία παραπονέθηκε στον πρόεδρο των Ανεξάρτητων Ελλήνων, πως της είχε υποσχεθεί 2 φορές Υπουργείο, και τώρα και τον Ιούλιο, και τελικά δεν κράτησε την υπόσχεσή του. Η Μαρίνα Χρυσοβελώνη επίσης, που είπε χαρακτηριστικά στον Πάνο Καμένο, βάλαμε πλάτη όλο αυτό το διάστημα. Η ίδια όμως είχε προεξοφλήσει ότι δεν θα έπαιρνε χαρτοφυλάκιο. Την ευθύνη των επιλογών την έχει ο Πρωθυπουργός και η απόφασή του είναι απολύτως σεβαστή. Αλλά σας λέω ότι ειδικά για μένα δεν υπήρξα μέρος του σχεδιασμού. Με τον κύριο Νικολόπουλο. Για τον κύριο Νικολόπουλο, ναι. Ξέρω. Και ο κύριος Ζωής είχε προταθεί. Ξέρω ότι ήταν μέσα στις προτάσεις, ήταν επιθυμία του κυρίου Καμένου να παραμείνει ο κύριος Ζωής. Είχε ακουστεί Ζωής. Αυτό. Ο Παναγιώτης Γουρίδης θέλησε πρώτα να πάρει την άδεια του Πάνου Καμένου, λέγοντας πως «με θέλουν στον ΣΥΡΙΖΑ, αλλά ό,τι πεις εσύ, Πρόεδρε». Από την πλευρά του, ο Πάνος Καμένος ζήτησε από τον Αλέξη Τσίπρα να εντάξει στο νέο κυβερνητικό σχήμα έναν από τους Χρήστο Ζώη, Κώστα Ζουράρη ή Δημήτρη Καμένο.
Ο Χρήστος Ζώης, ο οποίος προαλυφόταν για το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, έμεινε τελικά απ' έξω, αφού το χαρτοφυλάκιο ανέλαβε και πάλι ο Θοδωρής Δρίτσας, παρά τις επιφυλάξεις που είχε εκφράσει αρχικά. Τότε ο Πρωθυπουργός έριξε το γάντι στον πρόεδρο των Ανεξάρτητων Ελλήνων, καλώντας τον να διαλέξει εκείνος μεταξύ του Κώστα Ζουράρη και του Δημήτρη Καμένου, τον οποίον και τελικά επέλεξε. Όμως το θέμα δεν τελείωσε εκεί, γιατί κανένας υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ δεν επιθυμούσε να συνεργαστεί μαζί του και πέρασε από τρία υπουργεία για να καταλήξει στη θέση του Υφυπουργού Υποδομών και Δικτύων υπό τον Χρήστο Σπύρτη.